Ο Διονύσης Ρώμας, η τέχνη της Δανάης, με την κρυστάλλινη φωνή, λεπτή και λιγερή. Ο Νότης Ζακόπουλος, η Δανάη, η ευγένεια και γοητεία, είναι το διαμάντι του Αττικ. Και ακόμη, η Βιρτζίνια Βιντάλ, μας φεύγει η Δανάη, μας φεύγει μια πλούσια προσωπικότητα. Ο Κώστας Πρετεντέρης, κάποια νύχτα κάποιο αηδόνι, τρομαγμένο από την πόρα, κρύφτηκε μέσα στη λαλιά της και την έκανε φωλιά. Πολύ όμορφα λόγια. Και ο Μίμης Πλέσας βέβαια, να κομπανιάρει στη Δανάη είναι σαν να περπατάς σε ένα σκηνή τεντωμένο ψηλά πάνω από ένα πολύ όμορφο τοπίο. Αλίμονο αν παρασυρθείς από την ομορφιά, τσακίστηκες. Κι όμως, είμαι έτοιμος να το ξανακάνω, φτάνει να μου το ζητήσει. Πολύ όμορφα λόγια. Για μια γυναίκα η οποία λοιπόν έπαιξε σε πολλαπλά ταμπλό, έτσι, σε πολλαπλά επίπεδα τέχνης και που πραγματικά σήμερα νιώθω ότι είναι το πιο λίγο που μπορεί να γίνει, να μαζευτούμε δηλαδή όλοι εκεί σε λίγο στο Δημοτικό Μέγαρο και να γίνει έτσι μια μικρή τιμητική εκδήλωση για σας. Είναι το λιγότερο που μπορεί να γίνει. Πολύ. Με κάνετε πολύ περήφανη. Αυτό το χαρτάκι, αυτό, για δώστε μου. Να σας το δώσω βεβαίως. Να το δώσει εδώ η Κάτια Σδρέγα που είναι εδώ δίπλα μας. Και που θέλω να τη ρωτήσω τη μικρή την Κάτια τη Σδρέγα, η οποία βέβαια είναι από την οικογένεια η οποία σας φιλοξενεί. Κάτια μου, καλημέρα καταρχήν. Καλημέρα. Πόσο χρονών είσαι? 12. 12. Και πόσο καιρό τώρα γνωρίζεις την κυρία Δανάη Στρατηγοπούλου? Τη γνώριζα από παλιά, όταν ο πατέρας μου έβαζε τα τραγούδια της να τα ακούω. Ακουστικά δηλαδή μόνο, ναι. έτσι. Τη γνώρισα πριν 2 εβδομάδες. Όταν ήρθε στην Κάλυμνο. Και για πες μας τώρα έτσι για τη σχέση που αναπτύχθηκε μαζί σας. Είναι πολύ φιλικό άτομο. Δεν ζητάει πολλά, είναι πολύ... Δεν ζητάει πολλά, λέει. Είναι πολύ ευχάριστη. Είναι πολύ ευχάριστη, αυτό μπορεί να το διαπιστώσει κανείς έτσι με την πρώτη κουβέντα, έτσι. Και τι κάνετε, γιατί μου έλεγε λίγο νωρίτερα ο μπαμπάς, ότι εσύ παίζεις κιθάρα. Παίζεις κιθάρα και τραγουδάει η κυρία Δανάη Στρατηγοπούλου. Και έχει πολύ ταλέντο. Και έχει μεγάλο ταλέντο η Κάτια, έτσι. Τι τραγούδια ξέρεις και σας συνοδεύει? Τι επιλέγετε δηλαδή όταν κάθεστε έτσι χαλαρά με την κιθάρα? Διάφορα τραγούδια όπως το «Ας ερχόσουν για λίγο». Καταπληκτικό τραγούδι. Και ένα άλλο, το «La Paloma». Και το έπαιζα εγώ στην κιθάρα, ότι μου το έγραψε η κυρία Δανάη. Τι σου έχει μάθει γλυκιά μόλις αυτές τις μέρες, για πες μου, έτσι. Σίγουρα έχεις πάρει πολλά, έτσι, από αυτήν την συναναστροφή την καθημερινή. Για πες. Τι να πω. Σου δίνει κάποιες οδηγίες, έτσι, κάποιες συμβουλές. Με συμβουλεύει. Έχω μάθει πάρα πολλά από την κυρία Δανάη. Και είναι έτσι πολύτιμα στοιχεία τα οποία θα κρατήσεις. Ναι. Έτσι δεν είναι? Σίγουρα. Είναι πολύ σημαντικό, κυρία Δανάη Στρατηγοπούλου, το ότι μία άλλη γενεά μπορεί τόσο εύκολα έτσι να συνδεθεί, να συναναστραφεί με ένα πολύ μικρό παιδί των 10-12 ετών, έτσι, και να βλέπω έτσι αυτή τη χαρά, την ικανοποίηση αυτής της όμορφης φιλικής σχέσης που έχει αναπτυχθεί. Ναι. Εγώ έχω ιδιαίτερη σχολή, την οποία ασκώ με τα παιδιά. Τα κάνω αμέσως δικά μου και γίνομαι αμέσως δική τους και έχουμε πλήρη συνεννόηση. Είναι και αυτό, έτσι, δικλινά ένα ταλέντο στο να μπορεί κανείς βεβαίως και ένα ταλέντο. έτσι, να πλησιάσει ένα παιδί, γιατί ξέρουμε ότι τα σημερινά παιδιά, ας πούμε, έχουν μια εντελώς διαφορετική φιλοσοφία και κουλτούρα, που τέλος πάντων καμιά φορά ούτε με τους γονείς που είναι πολύ νεότεροι και πολύ κοντά στις ηλικίες τους, έτσι, δεν μπορούν πολλές φορές να συχνοτιστούν. Μπράβο. Και αυτό είναι πραγματικά πολύ εντυπωσιακό. Είναι ταλέντο. Να έχει κανείς έτσι, να βρει αυτή τη χημεία, έτσι ώστε το παιδί να είναι εκεί δίπλα του, να είναι εκεί δίπλα του τα παιδιά και να μπορεί όχι μόνο να συνεννοηθεί, αλλά να τους περάσει και καλά μηνύματα. Πρέπει να ξέρεις να γίνεσαι κι εσύ παιδί σαν αυτά. Ακριβώς. Είναι δύσκολο. Πάντως θα ήθελα να τη δω αυτή τη στιγμή. Την Κάτια να παίζει με την κιθάρα και την κυρία Δανάη δίπλα έτσι να ζυγοτραγουδάει και να συνοδεύει.
Τι λες και εσύ, Κάτια, να το κάνουμε κάποια στιγμή? Γιατί κάποια όχι? στιγμή. Ωραία. Βλέπω το χρόνο να κυλάει επικίνδυνα, κυρία Δανάη. Οπότε πρέπει να κλείσουμε σιγά-σιγά την εκπομπή για να πάμε στο Δήμο. Να πάμε στο Δήμο εκεί, να καταγράψουμε λεπτό προς λεπτό τα όσα θα γίνουν για σας. Έτσι, εμείς θα είμαστε μαζί εκεί, στο Δήμο της Καλύμνου. Πώς θέλετε. Θα πάμε σε λίγα λεπτά. Εγώ να σας ευχαριστήσω πολύ που ήρθατε εδώ. Εμένα είναι δική μου η χαρά που ήρθα και γνωρίζω και ανθρώπους εκτός από το τοπίο και από τους φίλους μου που με φιλοξενούν, που γνώρισα και εσάς. Σας άρεσε το νησί? Ορίστε. Σας άρεσε το νησί? Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Είσαστε από κάποιο νησί ή ήσασταν στην Αθήνα, γεννηθήκατε? Όχι, στην Αθήνα. Αθηναία. Στην Αθηναία. Παπετήπα από την Αθηναία. Κάτσε, δεν ήταν κάποιος από την οικογένεια, από κάποιο νησί, κάποια καταγωγή? Όχι. Μάλιστα. Αλλά είμαι πολύ ταξιδεμένη. Είσαστε πολύ ταξιδευμένοι, οπότε έχετε και μέτρο σύγκρισης, έτσι, για να δείτε τώρα εδώ το νησί μας και να μας πείτε. Λοιπόν, εγώ απλά να ευχαριστήσω πάρα πολύ την κυρία Δανάη Στρατηγοπούλου που έκανε τον κόπο να έλθει εδώ στο στούντιο της ραδιοφωνίας Δωδεκανήσου και του TV12. Παίρνουμε όλα αυτά μαζί μας, το βιβλίο, όλα τα υπόλοιπα στοιχεία, το ποίημα, διότι θα δώσουμε και καλή συνέχεια σε όλα αυτά.